κάτσε. Όχι, όχι, όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Θα ζοριστεί λίγο τώρα, αλλά θα είναι καλά. Λοιπόν. Να είσαι καλά. Μισό λεπτό. Θα την αφήσω μέσα γιατί έχει αρκετό χώρο. Α, ναι, εντάξει, οπότε... Στο γιατρό θα κάνουμε ό,τι είναι να Θα κάνουμε. πας σήμερα. Ναι, ναι. Α, έχεις πει, α, ναι. Θα πάει νοσοκομείο. 24 ώρα.